Λίγα λεπτά της ώρας απομένουν, κυρίες και κύριοι, για να αρχίσει η συναυλία της χρονιάς με την βασίλισσα της pop, την Μαντόνα, να ανεβαίνει στη σκηνή του Ολυμπιακού Σταδίου. Πάμε αμέσως να συνδεθούμε με τους συναδέλφους στο Ολυμπιακό Στάδιο, να καλησπερίσω τον Γιώργο Βότσκαρη και τον Μενέλαο Κοκόρη. Να ξεκινήσω από τον Γιώργο Βότσκαρη. Γιώργο, νομίζω κόσμος ηρωής στο Ολυμπιακό Στάδιο, έτσι δεν είναι? Κοσμοσυρωή δεν λες τίποτα. Το θέμα δεν είναι η κοσμοσυρωή. Το θέμα είναι ότι ήδη το Ολυμπιακό Στάδιο έχει αρχίσει να σύεται. Μόνο αυτό μπορώ να σας πω. Και έχουμε μία μισή ώρα ακόμη, έτσι δεν είναι? Έχουμε μία μισή ώρα, ναι, έχουμε μία μισή ώρα περίπου ακόμη για να εμφανιστεί η Μαντόνα. Θα εμφανιστεί πριν η Ρόμπι. Αλλά ήδη τα ηχεία εδώ πέρα έχουν αρχίσει και παίζουν επιτυχίες της Μαντόνα. Ο κόσμος, όπως είναι λογικό, μέσα χορεύει άσχετα αν έχει εμφανιστεί η Μαντόνα ή όχι. Ήδη έχουν αρχίσει να καταφθάνουν οι πρώτοι celebrity που περιμένουμε για σήμερα. Νομίζω ότι έχεις ήδη δει πάρα πολλούς, έτσι δεν είναι? Έχουμε δει αρκετούς, έχουμε δει τον Κοροξενίδη. Πριν από λίγο έφτασε η Έλλη Κοκκίνου. Και εδώ θα σας πω το μεγάλο μυστικό. Η Έλλη Κοκκίνου, λοιπόν, τα ειστήρια που έχει προμηθευτεί, το μόνο που μπορώ να σας πω είναι ότι είναι περιορισμένης ορατότητας. Δεν ξέρω δηλαδή αν θα τη δει τη Μαντόνα. Α, ναι. Ναι, και μάλιστα της λέω να μου δείξει λίγο το ειστήριο στην κάμερα και δεν μου το έδειξε. Μου λέει δεν μπορώ να το δείξω, μου λέει, και της λέω γιατί. Και μου το ανοίγει να το δω και γράφει και της λέω πώς έτσι. Και γράφει και μου λέει λόγω εγκυμοσύνης δεν πρόλαβα να κλείσω πιο νωρίς εισιτήριο, δεν ήξερα ότι είχε αρχίσει η προπόληση. Μάλιστα, Οπότε... ο κόσμος έρχεται, βλέπουμε εικόνες εμείς από το Ολυμπιακό Στάδιο λίγο νωρίτερα. Πραγματικά θυμίζει, τι να σου πω, κόσμος ηρωή. Νομίζω ότι θα είναι 72-74.000 κόσμος εκεί, Γιώργο. 72.000 αυτή τη στιγμή, δεν ξέρω αν μπορεί να δείξει ο καμεραμάν μας, το τζιπ που βλέπετε είναι ο Λάκης ο Λαζόπουλος. Συγγνώμη λίγο, ναι. Μισό λεπτό. Πλησίασε, Γιώργο. Συγγνώμη λίγο. Δεν υπάρχει περίπτωση να ανοίξουν το... Α, μπορεί να βγει, μπορεί να βγει. Έχει φημέ τζάμι, δεν μπορούμε να...